Γεια σου και καλώς ήρθες και στο σημερινό βίντεο. Στο σημερινό βίντεο που γίνεται μετά από πολύ καιρό, λόγω της απουσίας μου για αρκετούς μήνες στο στρατό. Τελείωσε όμως αυτή η περίοδος και πάμε να ξεκινήσουμε τη δεύτερη περίοδο των βίντεο, που ξεκινάει με το πρώτο να αφορά τη διαλυματική νηστεία. Η διαλυματική νηστεία είναι όταν μέσα στην ημέρα μας δεν καταναλώνουμε φαγητό για κάποιες συγκεκριμένες ώρες, π.χ. 16, 18, 20 και παραπάνω, και τρώμε όλες μας τις θερμίδες σε ένα μικρό παράθυρο ωρών, π.χ. 8, 6, 4 ή ακόμη λιγότερες. Αυτό είναι η διαλυματική νηστεία. Ο όρος αυτός δεν υποδηλώνει ένα μοντέλο διατροφής, παραδείγματος χάρη υψηλών πρωτεϊνών ή υψηλών υδατανθράκων ή χαμηλών υδατανθράκων ή υψηλών λιπαρών. Δεν μας λέει τι διατροφή θα ακολουθήσουμε, μας λέει το πότε θα φάμε. Είναι χρονικός περιορισμός της σύντησης, όχι τρόπος σύντησης. Έρχεται από πολύ παλιά, γιατί ο άνθρωπος εκατοντάδες ή και χιλιάδες χρόνια πριν έπρεπε να ψάξει για να βρει το φαγητό του που δεν ήταν έτοιμο στο σούπερ μάρκετ. Οπότε μέχρι να γίνει αυτό και να φάει το γεύμα του έμενε νηστικός για μεγάλο χρονικό διάστημα, για πάρα πολλές ώρες ή και για ημέρες. Τα τελευταία χρόνια έγινε γνωστό επειδή στις δυτικές κοινωνίες θερίζει το φαινόμενο της παχυσαρκίας και υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι που ψάχνουν εναλλακτικούς τρόπους για να χάσουν βάρος. Οπότε η διαλυματική νηστεία ωφέλησε στην αλλαγή της ορμονικής κατάστασης και στον περιορισμό των θερμίδων σε αρκετούς ανθρώπους και ως συνέπεια αυτών των δύο τους βοήθησαν να χάσουν βάρος, να χάσουν λίπος και να βελτιώσουν την υγεία τους. Θα θέσω είναι ότι κατά το παρελθόν έχω εφαρμόσει πρωτόκολλα διαλυματικής νηστείας. Αρχικά ξεκίνησα από το 16 ώρες χωρίς φαγητό και 8 ώρες με φαγητό. Πλέον το έχω πάει κάποιες μέρες και στο 24, 20 ώρες χωρίς και 4 ώρες με φαγητό. Και παράλληλα θέλω να χάσω βάρος, θέλω να χάσω λίπος, και αυτό το οποίο μπορώ να πω από το χρονικό διάστημα που το ξεκίνησα και μετά είναι ότι με βοηθάει πολύ περισσότερο στο να χωνεύω, στο πεπτικό σύστημα, γιατί όταν έχεις να φας ένα συγκεκριμένο ποσό θερμίδων πρέπει να τις χωνεύεις αυτές. Όταν είναι πολύ το φαγητό πρέπει να το χωνεύεις και σε βοηθάει όταν μένεις τόσες ώρες νηστικός. Ποιοτικότερη όραση, ποιοτικότερο δέρμα, μείωση της γλυκόζης του αίματος, αυξημένη συγκέντρωση και γενικότερα μπορεί να παρατηρήσει κάποιος και στη βιβλιογραφία, αν το ψάξει, την επίδραση της διαλυματικής νηστείας στα μυτοχόνδρια, την δράση της στο πώς καταστρέφει ουσίες επιβλαβείς για την υγεία του ανθρώπου, τη δράση της στο κυταρικό επίπεδο και στη γενικότερη νεανικότητα, γιατί ζούμε σε μια εποχή όπου η πληροφορία είναι διαθέσιμη πλέον, μπορεί να τα ψάξει κάποιος αυτά, να κάνει το δικό του πειραματισμό, να έχει την κριτική του σκέψη, να έχει ανοιχτά τα μάτια του για να κατανοεί τι είναι σωστό και τι λάθος, βγάζοντας τα δικά του συμπεράσματα και χωρίς να περιμένει άλλους να βγάλουν για αυτόν τα συμπεράσματά του.
Έχουμε μιλήσει σε προηγούμενες παρουσιάσεις για τις θερμίδες, για τη διατροφή και όπως έχω πει και άλλες φορές, θα πρέπει κάποιος που θέλει να ασχολείται σοβαρά με το βάρος του, είτε να διατηρεί το βάρος του και να πετυχαίνει τους αθλητικούς του στόχους, είτε να χάνει βάρος, είτε να βάζει βάρος, θα πρέπει να μάθει να μετράει θερμίδες. Θα πρέπει να μάθει να μετράει θερμίδες και να τις διαχειρίζεται ανάλογα το στόχο του. Στη διαλυματική νηστεία τρως εντός ενός παραθύρου. Σε αυτό το παράθυρο θα πρέπει να προσαρμόσεις τις θερμίδες, να τις φας όλες εκεί μέσα, ανάλογα το που θέλεις να προπονηθείς. Θέλεις να προπονηθείς νηστικός ή θέλεις να προπονηθείς εντός του παραθύρου της νηστείας. Είναι επιλογή σου. Εγώ προπονούμαι νηστικός, δεν έχω κανένα θέμα, εφόσον έχεις αποθηκευμένο γλυκογόνο από την προηγούμενη μέρα μέσω σύνθετων κυρίως και απλών. Αν τρως υδατανθράκων, τότε θα μπορείς να έχεις την απαιτούμενη ενέργεια στην προπόνηση για να αποδώσεις όποτε και αν αυτή γίνει. Οι αρνητικές επιδράσεις παρατηρούνται σε άτομα που δεν μπορούν να ελέγξουν το φαγητό, γιατί τους πιάνει πάρα πολύ πείνα από τη μεγάλη νηστεία, δεν μπορούν να ελέγξουν το φαγητό, έχουν μια αδυναμία στον έλεγχο του φαγητού όταν δούνε μαζεμένο φαγητό γιατί πεινάνε λόγω της πολύ ωραίας νηστείας και τρώνε πάρα πολύ, καταλήγουν σε επεισόδια υπερφαγίας. Αυτό είναι ένα που μπορώ να παρατηρήσω. Επίσης, ειδικοί πληθυσμοί όπως οι διαβητικοί, μιλάμε για τους τύπου 2, δεν μιλάμε για τους τύπου 1, είναι μια ξεχωριστή περίπτωση αυτή. Μιλάμε για τους τύπου 2, οι οποίοι θα πρέπει προφανώς να συνεργάζονται με κάποιον επαγγελματία γιατρό για να τους δίνει τις κατάλληλες συμβουλές όσον αφορά το κομμάτι της άσκησης και να του λένε πού πρέπει να βρίσκεται η γλυκόζη και πού δεν πρέπει να βρίσκεται, πού είναι τα καμπανάκια υγείας από μια αθλητική δραστηριότητα. Αρκεί η μέτρηση θερμίδων. Η μέτρηση θερμίδων είναι ένα πράγμα που έχει σημασία, αλλά έχει σημασία και η ορμονική κατάσταση, γιατί παρατηρούμε και πληθυσμούς που παρότι ελέγχουν καλά τις θερμίδες τους ή περίπου καλά, δεν χάνουν βάρος. Εκεί είναι πολύ πιθανό να υπάρχει αντίσταση στην ινσουλίνη, να υπάρχει μεταβολικό σύνδρομο, να υπάρχει θέμα με το διαβήτη, προδιαβήτη ή διαβήτη και εκεί να υπάρχει θέμα ορμονικό. Παίζουν και οι ορμόνες στο ρόλο τους, δεν παίζουν μόνο οι θερμίδες, αλλά είναι αυτά τα δύο μαζί. Προφανώς δεν μπορείς να τρως όσο θες, αλλά δεν μπορείς να παραβλέψεις και το ορμονικό επίπεδο που σε ένα άτομο που έχει θέματα μεταβολισμού, κάτι το οποίο γίνεται σε τέτοιες καταστάσεις που ανέφερα προηγουμένως, ένα τέτοιο άτομο πρέπει να βελτιώσει και το ορμονικό του επίπεδο, την ορμονική του κατάσταση. Και η νηστεία βοηθάει σε αυτό εφόσον κάνεις κατάλληλες επιλογές. Και οι κατάλληλες επιλογές, έχουμε αναφέρει και σε προηγούμενο βίντεο, είναι φυτικές ίνες, σαλάτες, σύνθετοι υδατάνθρακες, άπαχες πρωτεΐνες, καλά λιπαρά οξέα. Αυτά τα πρωτογενή τρόφιμα βοηθούν να πάρουμε τα απαραίτητα μακροστοιχεία και μικροστοιχεία, να ελέγξουμε το πόσο από όλα αυτά τρώμε συνολικά μέσα στην ημέρα και να δούμε πώς μπορούμε είτε να τα ανεβάσουμε άμα τρώμε πολύ λίγο, είτε να τα κατεβάσουμε άμα τρώμε πάρα πολύ, για να αρχίσει να ξεκολλάει το βάρος.